ψυχή του αγώνα, συσπηρώθηκαν εργάτες, αγρότες, υπάλληλοι και όσοι αποφάσισαν να πάρουν το μέλλον στα χέρια τους. Έτσι συγκροτήθηκε το μέτωπο κατά της Χούντας. Οι αποφάσεις παίρνονταν ομόφωνα. Στόχος της εξέγερσης δεν ήταν μόνο η Χούντα, ήταν και οι Αμερικάνοι, οι προστάτες της. Γίνεται εξαγγελία αυταρχικών μέτρων από τον Υπουργό Παιδείας για τους φοιτητές. Η στράτευση όσων φοιτητών ανέπτυξαν συνδικαλιστική δράση, παραβίαση του πανεπιστημιακού ασύλου και αναβολή των φοιτητικών εκλογών προκαλούν έντονες αντιδράσεις. Στις 4 Νοεμβρίου, το μνημόσυνο του Γιώργου Παπανδρέου προκαλεί μεγάλες λαϊκές εκδηλώσεις αντιστασιακού χαρακτήρα και δίνει το ένασμα για ομαδικά συνθήματα κατά της δικτατορίας. 8 Νοεμβρίου. Γίνεται η πρώτη προσπάθεια κατάρριξης του Πολυτεχνείου από τους φοιτητές. Στο χώρο μαζεύονται γύρω στα 7.000 άτομα. Σιγά σιγά κυοφορείται η ιδέα να μετατραπεί το Πολυτεχνείο σε κέντρο αντιστασιακής δράσης για μια ευρύτερη εξέγερση.